Το βίντεο που αποκαλύπτει την κρυμμένη αλήθεια που δεν θέλουν να δείτε λόγω της μεγάλης του δύναμης, δείτε το πριν το διαγράψουν από το διαδίκτυο. Θα μοιραστώ μαζί σας το απόλυτο μυστικό του σύμπαντος. Αυτό είναι κάτι που οι περισσότεροι άνθρωποι φοβούνται να μάθουν γιατί αντιβαίνει σε όλα όσα έχουν διδαχθεί, αλλά σας λέω ότι αυτή είναι η αλήθεια και όταν το συνειδητοποιήσετε, όχι μόνο θα απελευθερώσετε τη δύναμη να δημιουργήσετε οτιδήποτε θέλετε στη ζωή σας, αλλά θα βιώσετε επίσης ένα επίπεδο ειρήνης, χαράς και αρμονίας που δεν είχατε φανταστεί ποτέ. Δώστε λοιπόν μεγάλη προσοχή σε όμικρον με τόνο, τι πρόκειται να πω, γιατί θα είναι το πιο σημαντικό πράγμα που έχετε ακούσει ποτέ. Το μυστικό είναι αυτό, η αρχή του νοητισμού. Αυτή είναι μία από τις αρχαίες διδασκαλίες σοφίας που έχουν κρυφτεί από τις μάζες για αιώνες. Δηλώνει ότι το σύμπαν είναι νοητικό και όλα όσα υπάρχουν είναι μία εκδήλωση του νου του ενός ή του όλου. Αυτό σημαίνει ότι οι σκέψεις σας έχουν τη δύναμη να δημιουργήσουν την πραγματικότητά σας και ότι μπορείτε να επηρεάσετε τον εξωτερικό κόσμο αλλάζοντας την εσωτερική σας κατάσταση. Ας σας δώσω ένα παράδειγμα για το πώς λειτουργεί αυτό. Φανταστείτε ότι κοιτάζετε τον εαυτό σας σε έναν καθρέφτη. Όταν σηκώνετε τα χέρια σας, τι συμβαίνει? Η αντανάκλαση στον καθρέφτη σηκώνει επίσης τα χέρια της, σωστά, αυτό συμβαίνει επειδή ο καθρέφτης αντανακλά την εικόνα σας. Τώρα, σκεφτείτε τον κόσμο ως έναν καθρέφτη που αντανακλά τις σκέψεις σας. Όταν σκέφτεστε θετικές σκέψεις, τι συμβαίνει? Ο κόσμος σας αντανακλά πίσω θετικές εμπειρίες, σωστά, και όταν σκέφτεστε αρνητικές σκέψεις, τι συμβαίνει? Ο κόσμος σας αντανακλά πίσω αρνητικές εμπειρίες, σωστά, αυτό συμβαίνει επειδή ο κόσμος αντανακλά τις σκέψεις σας. Ίσως αναρωτιέστε, αν αυτό είναι αλήθεια, τότε γιατί δεν βλέπω τις σκέψεις μου να εκδηλώνονται αμέσως στον κόσμο, γιατί εξακολουθώ να έχω προβλήματα και προκλήσεις στη ζωή μου? Αυτό συμβαίνει επειδή υπάρχει διαφορά μεταξύ του κόσμου των σκέψεων και του κόσμου των πραγμάτων. Ο κόσμος των σκέψεων είναι η εικόνα και ο κόσμος των πραγμάτων είναι η αντανάκλαση. Ο κόσμος των σκέψεων είναι άμεσος και ο κόσμος των πραγμάτων είναι καθυστερημένος. Αυτό συμβαίνει επειδή η ύλη είναι πυκνή και χρειάζεται χρόνος για να αλλάξει μορφή. Σκεφτείτε το εξής: όταν σηκώνετε τα χέρια σας σε έναν πραγματικό καθρέφτη, η αντανάκλαση ακολουθεί την κίνηση σας αμέσως, αλλά όταν σηκώνετε τα χέρια σας σε έναν νοητικό καθρέφτη, η αντανάκλαση ακολουθεί την κίνηση σας αργά. Μπορεί να χρειαστούν εβδομάδες, μήνες ή ακόμα και χρόνια για να εκδηλωθούν οι σκέψεις σας στο φυσικό κόσμο, αλλά τελικά θα εκδηλωθούν αν τις κρατήσετε αρκετό καιρό. Πώς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτή την αρχή για να επιτύχετε τους στόχους και τα όνειρά σας? Είναι απλό, πρέπει να έχετε μια καθαρή νοητική εικόνα αυτού που θέλετε στο μυαλό σας όλη την ώρα. Πρέπει να ζείτε σαν να το έχετε ήδη. Πρέπει να αισθάνεστε σαν να το έχετε ήδη. Πρέπει να ενεργείτε σαν να το έχετε ήδη. Πρέπει να είστε παθιασμένοι με αυτό και, το πιο σημαντικό, πρέπει να αγνοείτε αυτό που βλέπετε στον υλικό κόσμο. Πρέπει να αγνοείτε τα αρνητικά σχόλια από την εξωτερική πραγματικότητα. Πρέπει να αγνοείτε τις αμφιβολίες και τους φόβους που μπορεί να ανακύψουν στο μυαλό σας. Πρέπει να επικεντρώνεστε μόνο στην νοητική σας εικόνα και τίποτα άλλο. Αυτό εννοούσε ο Ιησούς όταν είπε: αν δεν απομακρυνθείτε από τον κόσμο, δεν μπορείτε να εισέλθετε στη βασιλεία. Η βασιλεία είναι το νοητικό βασίλειο όπου τα πάντα είναι δυνατά, αλλά όταν είστε παθιασμένοι με τον υλικό κόσμο όπου τα πάντα είναι περιορισμένα, χάνετε την αληθινή σας δύναμη. Αυτό επίσης εννοούσε ο Πλάτωνας όταν είπε: ο κόσμος των μορφών είναι μια αντανάκλαση του κόσμου των ιδεών. Ο κόσμος των μορφών είναι η φυσική πραγματικότητα όπου τα πάντα είναι ατελή και μεταβαλλόμενα. Ο κόσμος των ιδεών είναι η νοητική πραγματικότητα όπου τα πάντα είναι τέλεια και αιώνια. Αυτό εννοούσε επίσης ο Βούδας όταν είπε: όμικρον με τόνο, τι είμαστε είναι το αποτέλεσμα αυτού που έχουμε σκεφτεί. Οι σκέψεις μας διαμορφώνουν την πραγματικότητά μας και η πραγματικότητά μας διαμορφώνει τις σκέψεις μας. Αυτό είναι το απόλυτο μυστικό του σύμπαντος, η αρχή του νοητισμού, και αυτό ανακάλυψα πριν από πολλά χρόνια και άλλαξε τη ζωή μου για πάντα. Και τώρα το μοιράζομαι μαζί σας για να αλλάξετε και εσείς τη δική σας ζωή. Θυμηθείτε, το σύμπαν είναι νοητικό και εσείς είστε ο δημιουργός της πραγματικότητάς σας, οπότε σκεφτείτε μεγάλα, σκεφτείτε θετικά και σκεφτείτε τώρα.